Είμαι η Κατσαρού Φίλο, σύμβουλο ψυχικής υγείας και σύμβουλος γονέων και με χαρά δέχτηκα την πρόσκληση από τις εκδόσεις ΠΟΑ να μιλήσω για το βιβλίο «Βοηθήσει το παιδί σας να ανθίσει» του William Stixrad. Είναι ένα βιβλίο που εγώ το γνώρισα και το αγάπησα πριν να μεταφραστεί στα ελληνικά από τις εκδόσεις ΠΟΑ και εκδοθεί. Είναι ένα βιβλίο που το σύστηνα και στα αγγλικά ακόμα όταν σε πολλούς γονείς, γιατί είχα δει ότι το θέμα σχολείο και διάβασμα ήταν έτσι πηγή πολλών εντάσεων, συγκρούσεων, άγχους και τελικά της μιας πικρής γεύσης στο στόμα και των γονιών και των παιδιών. Είναι ένα βιβλίο που μου αρέσει γιατί καταρχήν απευθύνεται σε μεγαλύτερες ηλικίες παιδιών και ενώ στην αγορά υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία έτσι, για τις πιο μικρές ηλικίες, 0 μέχρι 4, 0 μέχρι 5, για τις πιο μεγάλες ηλικίες είναι λιγότερα. Και είναι σημαντικό να υπάρχουν γιατί είναι ηλικίες που έχουν τις δικές τους προκλήσεις και οι γονείς καλούμαστε να τις διαχειριστούμε για άλλη μια φορά. Είναι ένα βιβλίο που μου αρέσει επίσης γιατί χρησιμοποιεί πάρα πολύ γνώση. Μας δίνει δηλαδή την ευκαιρία να αποκτήσουμε γνώση. Δυστυχώς στην κοινωνία μας όλοι έχουμε γνώμη για τα πάντα, χωρίς να έχουμε γνώση. Όλοι έχουμε γνώμη για το πώς πρέπει να κάνουμε το παιδί μας να διαβάσει περισσότερο, τι βοηθάει πιο πολύ το παιδί στη σχολική του επίδοση, χωρίς να έχουμε τη γνώση απαραίτητα. Το βιβλίο λοιπόν αυτό ήθελε να μας δώσει μέσα από έρευνες και με στατιστικά δεδομένα και της νευροεπιστήμης και για το πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος και για το πώς λειτουργεί το στρες. Αυτό μπορεί να μας βοηθήσει και εμάς τους ίδιους τους ενήλικες να καταλάβουμε λίγο τους δικούς μας μηχανισμούς. Τι βοηθάει και τι δεν βοηθάει, τι είναι αποτελεσματικό και τι είναι αποτελεσματικό. Οπότε, αφού το διαβάζουμε το βιβλίο και αποκτήσουμε γνώση, μπορούμε έπειτα να επιλέξουμε και τη δική μας προσέγγιση στο συγκεκριμένο θέμα. Είναι ένα βιβλίο που μου αρέσει επίσης πάρα πολύ γιατί ενώ παραμένει η φιλοσοφία αυτής της έτσι ήπιας γονεϊκότητας, της συναισθητικής ματιάς, της τρυφερότητας και της κατανόησης προς το παιδί, υπογραμμίζει κάτι που ίσως σε άλλα βιβλία λίγο να χάνεται και να μην δίνει τόσο πολύ έμφαση, το κομμάτι της αυτοδιάθεσης και της υπευθυνότητας που χρειάζεται να καλλιεργηθεί στο παιδί. Από τη διάθεσή μας να είμαστε υποστηρικτικοί στα παιδιά, να είμαστε με κατανόηση δίπλα τους, πάρα πολλές φορές μπορεί να πάμε λίγο στην άλλη πλευρά της ζυγαριάς και να τους στερήσουμε την ευκαιρία να αποφασίσουν για τον εαυτό τους, να αποφασίσουν για τη ζωή τους, να πάρουν αποφάσεις για μικρά ή μεγάλα πράγματα, από το αν θα ξεκινήσω να διαβάζω με τη γλώσσα ή με τα μαθηματικά πρώτα, μέχρι το αν θα πάω φροντιστήριο στην έκθεση ή όχι, μέχρι το σε ποιο πανεπιστήμιο, ποια σχολή θέλω να περάσω. Έτσι λοιπόν το βιβλίο αυτό μας βοηθά λίγο να κάνουμε αυτό το διαχωρισμό του ποια είναι η ζωή του παιδιού, ποια είναι η ζωή δική μας, πού είναι η γονεϊκή ευθύνη, πού είναι η ευθύνη του παιδιού και να δώσουμε χώρο στο να καλλιεργηθεί αυτή η δεξιότητα, γιατί είναι κάτι που ναι, μεν υπάρχει έφυτο, όλοι θέλουμε να είμαστε αυτόνομοι και ανεξάρτητοι, αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο το περιβάλλον μας και οι σχέσεις μας να μας το σαμποτάρουν αυτό και να γίνουμε άτομα τα οποία θα περιμένουμε από κάποιον άλλο να πάρει την ευθύνη, να αποφασίσει γιατί ξέρει καλύτερα, γιατί δεν θέλουμε να βιώσουμε τις συνέπειες. Οπότε το βιβλίο αυτό είναι πολύ απελευθερωτικό στο κομμάτι αυτό και κατά τη γνώμη μου εξαιρετικά βοηθητικό για τα παιδιά. Ένα άλλο λόγο που θα το σύστηνα σε γονείς που έχουν μεγαλύτερη ηλικία παιδιά είναι γιατί μπορούμε κάποια κομμάτια και όλα ακόμα, απλά ίσως να είναι κουραστικό για ένα παιδί 15 χρονών να το διαβάσει όλα, αλλά σίγουρα κάποια κομμάτια μπορούν να γίνουν η αφορμή για συζητήσεις. Εγώ με την κόρη μου προσωπικά συζήτησα το κεφάλαιο που αφορά στον ύπνο, το κεφάλαιο που αφορά στις οθόνες, για να έχουμε τα δεδομένα, πάλι γνώση, τα επιστημονικά, το τι βοηθάει, τι δεν βοηθάει, πώς λειτουργεί, πώς δεν λειτουργεί κάτι. Και πάνω σε αυτό όχι να τις κάνω κήρυγμα, προσπάθησα τουλάχιστον, αλλά να συζητήσουμε ότι υπάρχει αυτό το πόρισμα που λέει αυτό το πράγμα, δεν αυτή την πληροφορία για τον ύπνο, για την οθόνη. Εσύ πώς το σκέφτεσαι, εσύ πώς το κρίνεις αυτό, τι προτείνεις, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Οπότε θα μπορούσε να είναι μία βάση, γιατί στις ηλικίες στις οποίες απευθύνεται, έχει σταματήσει πια να ισχύει το επειδή το λέω εγώ, επειδή η μαμά σου, ή ακόμα και αν ισχύει, δεν έχει το αποτέλεσμα που θα θέλαμε. Παρά μόνο αφήνει μία αίσθηση συγκρουσιακή, μία αίσθηση εξουσίας και μία αίσθηση μη κατανόηση. Οπότε το να χρησιμοποιήσουμε το βιβλίο σαν ένα ερέθισμα για να συνδιαμορφώσουμε πράγματα μαζί με το παιδί, μπορεί να είναι πολύ καλή ευκαιρία και εμείς να διευρυνθούμε από κάποιες πιο άκαμπτες αντιλήψεις που μπορεί να έχουμε, αλλά και το παιδί να έρθει σε επαφή με κάποια δεδομένα, τα οποία τα κρατάει, τα λαμβάνει υπόψη και το βοηθάνε, όπως λέει και το βιβλίο, στο να πάρει πιο
συνειδητές αποφάσεις. Γιατί αυτό το τονίζει πάρα πολύ το βιβλίο, είναι ότι χρειάζεται να ξέρω για να μπορώ να αποφασίσω. Και τέλος, θα πω ότι αυτό το βιβλίο είναι πάρα πολύ εκφυστικό, γιατί έχει πολλές έτσι, ιστορίες και παραδείγματα παιδιών τα οποία δεν είχαν την περπατημένη, ας πούμε, πορεία, δεν ήταν καλοί μαθητές στο σχολείο, δεν πέρασαν με άριστα στις εξετάσεις και παρόλα αυτά είχαν μια πολύ πετυχημένη εξέλιξη. Μιλάει για παιδιά τα οποία μπορεί να μην είχαν μια καλή αρχή, αλλά στην πορεία μέσα από την αλλαγή της τάσης των γονιών πήραν την ευθύνη πάνω τους και κάναν αποφάσεις οι οποίες τους βοήθησαν. Έχει ένα παράδειγμα, ας πούμε, ενός παιδιού το οποίο δεν του αρέσει το σχολείο, φαίνεται σε όλη του τη στάση, οι γονείς επιμένουν και υπάρχει ένας καθηγητής ο οποίος το προσεγγίζει, το γνωρίζει καλύτερα, βλέπει πού είναι καλό το παιδί και τι του αρέσει και του προτείνει να γραφτεί σε μια ιδιωτική σχολή προσβεστική ή κάτι τέτοιο που ασχολούνταν με τη διάσωση και δείχνει πώς το παιδί μέσα σε αυτό το δρόμο βρήκε το νόημά του, έγινε πολύ πιο υπεύθυνο, πολύ πιο έτσι, συνεργατικό. Οπότε είναι ένα βιβλίο που ανοίγει ορίζοντες, μας ξαλαφρώνει από το ότι μόνο αυτός είναι ο δρόμος της ευτυχίας και μας υπενθυμίζει άλλη μια φορά ότι δεν μπορούμε να ξέρουμε σίγουρα τι είναι το καλύτερο για το παιδί μας. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ακούμε. Είναι ένα βιβλίο που το στείλω να υπάρχει στη βιβλιοθήκη σας. Νομίζω θα μπορείτε να ανατρέχετε, να τρέξετε πολλές φορές. Δεν είναι ένα βιβλίο που διαβάζεις μια φορά και τελειώνεις. Και θα λειτουργήσει έτσι πολύ ενδυναμωτικά και ανακουφιστικά.